Action! Λοιπόν, ξύπνησα, έκανα αερόβιο 35 λεπτά HIIT, έφαγα το πρωινό μου, το οποίο ήταν 320 γραμμάρια σπράδι, 30 γραμμάρια βρώμη και ένα κουτάλι γλυκού φυσικό βούτυρο, και τώρα πάμε να κάνουμε ένα μάθημα και μετά θα γυρίσω στο σπίτι, θα ξαναφάω να προλάω πάλι να κάνω τα γεύματά μου κανονικά. Χθες τελικά πρόλαβα να κάνω 7 γεύματα. Είναι παλούκι τα 7 γεύματα. Η αλήθεια είναι παλούκι. Έβλεπα παλιότερα τον Ριτς Πιάννα που έλεγε να κάνεις 7 γεύματα και 8 και 10 άμα χρειάζεται. Δεν βγαίνει μέσα στην ημέρα, ρε. Δεν βγαίνει. Δηλαδή πρέπει να ξυπνάς. Εγώ δεν ξέρω τι ώρα για να μπορέσεις να προλάβεις να κάνεις τα γεύματά σου. Jesus. Τέλος πάντων, έχασα άλλα 200 γραμμάρια σήμερα από χθες. Γενικά έχουμε μια καθημερινή απώλεια βάρους αυτές τις μέρες. Είμαι πιο καθαρός σήμερα σε σύγκριση με χθες. Κυρίως στα πόδια. Στα πόδια καθαρίζω πάρα πολύ γρήγορα τις περισσότερες φορές. Και όλο το χρόνο ούτως ή άλλως έχω φλέβες στα πόδια. Οπότε είναι ουσιαστικά μια μυϊκή ομάδα η οποία δεν βάζει λίπος. Το μεγαλύτερο θέμα θα μπορούσα να πω ότι έχω κυρίως την κοιλιά. Αλλά εντάξει, αρχίζει και καθαρίζει ήδη. Και είμαστε μόνο στην πέμπτη μέρα. Οπότε. By the way. Στο intro δεν το είπα. Σήμερα είναι contest prep vlog νούμερο 5. Καλύτερα αργά παρά ποτέ. Πόσο δεν μ' αρέσει να κυκλοφορώ με αμάξι, πραγματικά. Δηλαδή, εγώ έχω σκούτερ για όσους δεν ξέρετε. Δεν μπορώ το αυτοκίνητο. Έχει φουλ κίνηση. Οι περισσότεροι δεν ξέρουν να οδηγούν. Παραβιάζουν στο παραβιάζουν κόκκινα, σταματάνε και παρκάρουν όπου να είναι. Δηλαδή, έχω πετύχει να πούμε παρκάρισμα με την ταλίκα μες στη μέση του δρόμου στην κυριολεξία να έχει κλείσει και τις δύο λωρίτες. Έτσι. Οπότε είναι μια μεγάλη ταλαιπωρία με αυτοκίνητο, ό,τι αυτοκίνητο και να έχεις. Πιστεύω. Οπότε στις μέρες μας το να έχεις δίκυκλο, μηχανή, σκούτερ, δεν ξέρω, παπάκι, ό,τι μέχρι και πατίνι, είναι μονοδρόμος. Γιατί τα αυτοκίνητα έχουν αυξηθεί δραματικά στους δρόμους. Σήμερα, ό,τι αφορά την προπόνηση, έχω προπόνηση πόδιων. Ωραία, πάμε. Νομίζω είναι υψηλής έντασης. Δεν το έχω δει, να είμαι ειλικρινής ακόμα. Ό,τι αφορά τη χθεσινή προπόνηση όμως, ήταν ok, δεν ήταν υψηλής έντασης η χθεσινή προπόνηση. Βγήκε αρκετά καλά, αρκετά σχετικά εύκολα θα έλεγα. Πέρα από τα χέρια που στα τρικέφαλα άρχισε να με τσιμπάει λίγο ο αγώνας. Ενδέχεται να έχω μια μικρή φλεγμονή, αλλά δεν θα μπω στην διαδικασία να πάρω αντιφλεγμονώδες κτλ. Πολύ απλά θα κάνω καλύτερο ζέσταμα. That's it. Που έκανα και χθες. Αρκετοί, ξέρεις τι έχω συνειδητοποιήσει από σχόλια όλο αυτό το διάστημα από το TikTok κυρίως, που είμαι πιο ενεργός, βασικά είμαι πιο ενεργός στο TikTok όλο αυτό το διάστημα, ότι τα παιδιά νεαρής ηλικίας δεν, βασικά και μεγάλης ηλικίας, δεν αντιλαμβάνονται
τι όντως χρειάζεται για να αλλάξει τη ζωή σου, να αλλάξει τη σύσταση του σώματός σου, στο κομμάτι του fitness ή γενικότερα σε οτιδήποτε άλλο τομέα. Νομίζω ότι, δεν ξέρω, χρησιμοποιώντας κάποιες ουσίες, μείγματα ουσίων, whatever, μπορεί να σου δώσει το αποτέλεσμα που βλέπεις στα εξώφυλλα, που βλέπεις στο YouTube, που βλέπεις κάποιον άνθρωπο κτλ. Μάγκες, είτε σας αρέσει είτε ή όχι, η πραγματικότητα είναι εξής. Αν, για παράδειγμα, χρειάζεται να ξυπνάτε, πες ότι εργάζεστε στις 8 η ώρα το πρωί, ωραία, και πρέπει 7 η ώρα να φύγετε από το σπίτι σας. Αν έχετε στο πρόγραμμά σας πρωινό αερόβιο, για χύψη λόγω, και πρέπει να ξυπνήσετε στις 5.30, να κάνετε μια ώρα αερόβιο, αν εσείς δεν θα μπείτε στη διαδικασία να το κάνετε και θα έχετε δικαιολογία ότι εγώ δεν μπορώ να ξυπνήσω πολύ πρωί γιατί είμαι κουρασμένος, δεν θα έχετε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αν εσείς θα έχετε δικαιολογίες, εγώ δεν προλαβαίνω να κάνω πολλά γεύματα ή δεν προλαβαίνω να μαγειρέψω, να τα ετοιμάσω, δεν θα έχετε επιθυμητό αποτέλεσμα. Απλά τα πράγματα. Αν εσείς, ενώ πρέπει να πηγαίνετε 4 και με 5 φορές τη εβδομάδα για προπόνηση, θα έχετε δικαιολογία, εγώ δεν προλαβαίνω γιατί δεν έχω χρόνο, δεν θα έχετε επιθυμητό αποτέλεσμα. Θα έχετε κάποιο αποτέλεσμα, δεν ακυρώνουμε, δηλαδή δεν εννοούμε σε όλο και καλά δε ότι το να πηγαίνεις 3 φορές για προπόνηση είναι κακό. Το να μην πηγαίνεις καθόλου είναι κακό. Οπότε και 3 φορές είναι αρκετό, αλλά μιλάμε για κάτι το οποίο θα είναι extreme, π.χ. χαμηλό ποσοστό του λίπους, το ιδανικό σώμα το οποίο θέλετε, έτσι. Για να έχετε κάτι το οποίο δεν είχατε ποτέ, πρέπει να κάνετε πράγματα τα οποία δεν έχετε κάνει ποτέ. Οπότε αν εσείς έχετε δικαιολογίες να μην τις κάνετε, να μην κάνετε αυτό που πρέπει, δεν θα το έχετε. Και η ζωή των γύρω σας δεν θα αλλάξει. Ούτε η δική σας όμως θα αλλάξει. Κανείς δεν θα κάτσει να αγχωθεί, θα στεναχωρηθεί επειδή εσείς του λέτε εγώ δεν μπορώ. Δεν μπορείς, δεν μπορείς. That's okay. Στο τέλος της ημέρας υπάρχουν άτομα τα οποία ούτε αυτοί μάλλον μπορούσανε, ωστόσο προσπάθησαν και τελικά είδαν ότι μπορούν, και υπάρχουν άτομα που μέχρι και σήμερα λένε ότι δεν μπορούν. That's it. Εγώ όταν πρώτο ξεκίνησα το bodybuilding και το έχω ξαναπεί αυτό το story, το ερασιτεχνικό bodybuilding, δηλαδή σε φάση που ξεκίνησα βάρη, δεν παίρνανε καν από το μυαλό μου ότι μια μέρα ο Νίκος, ο οποίος ήρθε από ξένη χώρα στην Ελλάδα, ξέρω εγώ, για σπουδές, ο Νίκος θα μπορέσει κάποια στιγμή να παίζει στο εξωτερικό σε επαγγελματικούς αγώνες, να κυνηγάει την επαγγελματική του κάρτα, το επάγγελμά του θα είναι αυτό, θα είναι προπονητής, θα είναι διατροφολόγος, καθηγητής. Δεν περνούσε καν από το μυαλό μου, ούτε σαν σκέψη, ούτε σαν καν ιδέα. Έτσι, ούτε καν σαν όνειρο, σαν τίποτε. Και όταν ξεκίνησα να γυμνάζομαι, δεν έβλεπα τρελή πρόοδο στην αρχή, γιατί καταρχάς δεν ήξερα και τι κάνω, τα μισά τα κάνω λάθος, αλλά δεν έβλεπα πρόοδο, οπότε δεν έβλεπα το σώμα μου να αλλάζει, νόμιζα ότι είχα χάλια γενετική. Πού πας, λέω, εντάξει, ας κάνουμε λίγο, να φτιάξουμε ό,τι μπορούμε και είναι ok. Δεν το κοίταγα για σκηνή, για να πεις ότι ξέρεις κάτι, ο Νίκος θα παίξει αγώνες κτλ. Ασχέτως που όταν πρώτο είδα ένα παιδί ο οποίος έκανε αγωνιστική προετοιμασία, μιλάω για τον Γιάννη τον Τίλο, shout out στον Γιάννη, που τον είδα, είπα ότι ξέρεις κάτι, εγώ αυτό θέλω να κάνω. Άλλο αυτό, ωστόσο ήξερα, ξέρεις κάτι, μάλλον κατά μεγάλη πιθανότητα δεν είναι για μένα. Μετά από χρόνια όμως, εφόσον άλλαξα διατροφή, άλλαξα προπόνηση, άλλαξα το σκεπτικό, ζωρίστηκα, προσπάθησα, είδα ότι τα πράγματα τα οποία είχα βάλει στον εαυτό μου σαν μικρούς στόχους, σιγά σιγά άρχισα να τους πετυχαίνω.
Οπότε ουσιαστικά κάθε μικρό στόχο που είχα βάλει μέχρι στιγμής τον έχω πετύχει. Οπότε παιδιά, όποιος και αν σας λέει κάτι ότι δεν το αξίζετε, δεν μπορείτε, δεν το ένα, δεν το άλλο, απλά συνεχίστε να κυνηγάτε τα όνειρά σας και μια μέρα θα αρχίζετε να βλέπετε την εικόνα μπροστά σας, το που θέλετε να βρίσκεστε και που έχετε φτάσει, έτσι. Όλοι από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε, όλοι. Και αυτό πάει και το βλέπετε και μόνοι σας από τους αγαπημένους σας YouTubers, τραγουδιστές και τα λοιπά, έτσι. Για παράδειγμα, καλή ώρα τον Τόκελ, που ήταν, που είναι τώρα, τον Light, που ήταν, που είναι τώρα, και όλους τους υπόλοιπους, τον Γιώργο τον Καβαλά, όλους αυτούς, έτσι. Οπότε από κάπου όλοι μας ξεκινάμε, είτε μας αρέσει είτε όχι. Δεν γίνεται να ξεκινήσεις από 10, θα ξεκινήσει από 1, μπορεί να ξεκινήσει και από 0. Όλοι από κάπου ξεκινάμε. Οπότε κυνηγήστε το. Αν σας αρέσει το fitness, αν σας αρέσει το bodybuilding, γουστάρετε, όχι για φτιάξετε το σώμα σας για την παραλία, για πάτε να πείτε ένα καφέ. Αν το γουστάρετε από την πλευρά που θέλετε να ασχοληθείτε επαγγελματικά, να ανεβαίνετε πάνω στη σκηνή, whatever, να είστε fitness influencers, οτιδήποτε, κυνηγήστε το. Εγώ πιστεύω ότι γενικότερα είμαι της άποψης και της λογικής ότι αν είσαι πεισματάρης, δεν υπάρχει το βουνό το οποίο δεν μπορείς να σπρώξεις και να ανέβεις, πραγματικά. Και εγώ γενικότερα σαν χαρακτήρας είμαι πεισματάρης. Shout out στους γονείς μου που με έκαναν πεισματάρη. Λοιπόν, οπότε, παιδιά, αυτά τα ωραία. Αυτή η πατησιόν συνέχεια είναι γεμάτη. Πού πάνε όλοι? Επίσης, ό,τι αφορά τις προπονήσεις, μιας και όλο το κανάλι έχει να κάνει με fitness, αν βλέπετε ότι κάτι πάνω σας δεν δουλεύει, δηλαδή έχετε δει κάτι στο YouTube, έχετε δει κάτι στο TikTok, το οποίο κατά μεγάλη πιθανότητα δεν είναι και τεκμηριωμένο από τους περισσότερους, και βλέπετε ότι δεν έχετε αποτέλεσμα, αλλάξτε το. Δοκιμάστε κάτι άλλο. Όλο το bodybuilding από αρχές, την εποχή του Arnold και τα λοιπά και πριν από αυτή, ήταν στο κομμάτι του στη φάση του πειραματισμού. Όλοι δοκίμαζαν καινούργια πράγματα, ότι δουλεύει πάνω τους. Δεν γίνεται εσείς να νομίζετε ότι κάτι το οποίο κάνω εγώ, π.χ. τώρα 7 γέματα αερόβιο το πρωί, το ένα το άλλο, θα δουλέψει και σε εσάς. Δοκιμάστε ότι δουλεύει σε εσάς. Από τη στιγμή που δεν έχετε έναν άνθρωπο επαγγελματία πάνω από το κεφάλι σας, δεν μπορείτε για επιχείρηση λόγω να επενδύσετε σε αυτό, δοκιμάστε, πειραματιστείτε, δείτε τι δουλεύει σε εσάς ανά 2 μήνες, 3 μήνες. Έτσι, έχετε πολύ χρόνο μπροστά σας. Έτσι θα αρχίσετε να μαθαίνετε κιόλας. Ωραία. Ή αλλιώς, αν θέλετε να γλιτώσετε όλο αυτό το χρόνο, να προσλάβετε έναν προπονητή. Να γλιτώσετε το χρόνο. Γι' αυτό είναι οι προπονητές ουσιαστικά, να σας καθοδηγήσουν από την πρώτη μέρα συνεργασίας, να γλιτώσετε το χρόνο και εν μέρει να γλιτώσετε τα χρήματα, από την άποψη ότι αν κάθεσαι και σπαταλάς όλη την ώρα πολύ χρόνο στο να δοκιμάζεις διάφορα πράγματα, συμπληρώνει και τα λοιπά, θα χαλάσεις και χρήματα. Οπότε ένας τρόπος είναι να προσλάβεις έναν προπονητή. Λοιπόν, φτάσαμε, θα τελειώσω το μάθημα και μετά στον γυρισμό θα το συνεχίσουμε. Λοιπόν, τελείωσαμε το μάθημα,
Είμαι στον δρόμο για σπίτι. Με το που θα φτάσω στο σπίτι θα κάνω το δεύτερο μου γεύμα, το οποίο φάνε 180 γραμμάρια κοτόπουλο και 80 γραμμάρια γλυκοπατάτα ή ρύζι, κατά μεγάλη πιθανότητα θα φάω ρύζι, και ένα κουτάλι σούπας ελαιόλαδο. Έχει απίστευτη κίνηση. Γι' αυτό δεν μ' αρέσει το αυτοκίνητο πραγματικά, γιατί άμα επίνα το pre-workout μου πριν πάω για προπόνηση, δηλαδή μισή ώρα πριν την προπόνηση, και θα αναγκαζόμουν να είμαι στο δρόμο, στη κίνηση, μια ώρα, θα είχα σαλτάρει. Θα έβγαινα από το αμάξι και θα πήγαινα με τα πόδια. Θα το άφηνα στη μέση του δρόμου και θα πήγαινα με τα πόδια στη γυμναστήρια. Δε, σκούτερ ή μηχανή. Εγώ τα προτιμάω. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε λίγο, να σας δώσω μερικά tips όσοι θέλετε να ξεκινήσετε δίαιτα και πώς είναι εύκολο να την διατηρήσετε χωρίς να τη σπάσετε. Όταν ξεκινάμε και μπαίνουμε σε θερμιδικό έλλειμμα, πάντοτε ξεκινάμε με μικρά βήματα. Δηλαδή, δημιουργούμε ένα μικρό έλλειμμα, δεν ξεκινάμε κατευθείαν με μείον χίλιες θερμίδες. Άμα καταναλώνουμε ήδη πολλές θερμίδες, δηλαδή για παράδειγμα, άμα καταναλώνουμε 3.500 ή 4.500, μπορούμε να κόψουμε 500 θερμίδες. It's okay. Αν όμως έχουμε π.χ. 2.000 θερμίδες, το να κόψουμε 500 θερμίδες είναι too much. Οπότε δημιουργούμε είτε μικρό έλλειμμα είτε μεσαίο μέτρημα, έλλειμμα, περίπου 200 με 500 θερμίδες, okay, για αρχή. Αυξάνουμε την πρόσληψη πρωτεΐνης, έτσι ώστε να μην έχουμε λιγούρες, να μην έχουμε υπογλυκαιμίες, να νιώσουμε και λίγο κορεσμό. Μπορούμε να μειώσουμε υδατάνθρακες ή λιπαρά ανάλογα το τι θέλουμε να κάνουμε και ποιος είναι ο στόχος μας. Αλλά πάντοτε στις δίαιτες σε θερμιδικό έλλειμμα η πρωτεΐνη ανεβαίνει, ενώ όταν είμαστε σε θερμιδικό πλεόνασμα η πρωτεΐνη μειώνεται. Okay? Να το γνωρίζετε αυτό. Οπότε, ανεβάζετε την πρωτεΐνη σας, δεν δημιουργείτε μεγάλο έλλειμμα και δεν αυξάνετε απότομα και δραματικά την αερόβια σας άσκηση. Να την αυξήσετε, βάλτε, ξέρω εγώ, χάλασε αμάξι προστάτη, βάλτε, ξέρω εγώ, 20 λεπτά, βάλτε 25, ναι, χάλασε αμάξι προστάτη. Βάλτε 20 λεπτά, 25, είναι ok, μισή ώρα, αλλά όχι, ξέρω εγώ, μια ώρα ξαφνικά κάθε μέρα. Γιατί πολύ απλά θα έχετε υπογλυκαιμίες και τα λοιπά. Και θα σπάσετε τη διατροφή σας, όχι τίποτα άλλο. Τη δίαιτά σας. Λοιπόν, μια κοπέλα έμεινε με το αμάξι της στη μέση του δρόμου, ρε φίλε, κιόλας. Κρίμα. Λοιπόν, οπότε έτσι ουσιαστικά μπορείτε να ξεκινήσετε ένα θερμιδικό έλλειμμα για να αρχίζετε να χάνετε λίπος. Γιατί όταν η πρόσληψη της πρωτεΐνης σας είναι ψηλά, οι πιθανότητες να χάσετε μυϊκή μάζα είναι μικρότερη. Είναι λιγότερες πιθανότητες να χάσετε μυϊκή μάζα όταν καλύπτετε τις ανάγκες σας σε πρωτεΐνη και λαμβάνετε και λίγη παραπάνω πρωτεΐνη από ό,τι χρειάζεται. Ελάχιστα όμως, έτσι μην το παρακάνετε. Οπότε, ας φέρουμε ένα παράδειγμα, για παράδειγμα. Αν π.χ. κάποιος είναι 70 κιλά, ωραία, και θέλει να μπει σε θερμιδικό έλλειμμα,
αν μέχρι στιγμής καταναλούσε για παράδειγμα 1,6 γραμμάρια πρωτεΐνης ανά κιλό σωματικού βάρους ή 1,5, θα πάει στα 2 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους. Δηλαδή θα καταναλώνει 140 γραμμάρια ένας που είναι 70 κιλά. Τώρα, αν θα μπει σε θερμικό πλεόνασμα, μπορεί να ξαναπάει στο 1,6. Okay, δεν χρειάζεται να κρατήσει στα 2 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους. Τώρα, εφόσον αυτός ο άνθρωπος όμως αυξήσει βάρος, θα μεγαλώσει, θα αυξήσει τη μυϊκή του μάζα και θα πάει π.χ. 74 κιλά, εννοείται ότι θα αυξηθεί αυτομάτως και η πρωτεΐνη του και οι ανάγκες που χρειάζεται. Δεν θα καταναλώνει π.χ. 140 γραμμάρια, θα καταναλώνει 2 επί 74. 2 γραμμάρια επί 74 κιλά. Οπότε αυξάνεται και η πρόσβαση της πρωτεΐνης. Και τις περισσότερες φορές την πρωτεΐνη που λαμβάνετε, καλό θα ήταν το μεγαλύτερο ποσοστό από αυτή τη πρωτεΐνης να είναι ζωικής προέλευσης. Okay? Δηλαδή τουλάχιστον 90% να είναι ζωικής προέλευσης, την οποία υπολογίζετε. Γιατί αυτή θα σας βοηθήσει στην πρωτεϊνοσύνθεση και στη αύξηση της μυϊκής μάζας σε μεγαλύτερο βαθμό. Πες να άρχισω να κάνω το γέμμα. Η ώρα είναι ήδη 2:20. Έπρεπε να είχα κάνει το γέμμα μου ήδη το δεύτερο. It's okay though. Απλά θα φάω τώρα κατά τις 2 η ώρα το γέμμα μου και μετά θα ξαναφάω κατά τις 3:30 με 4. Λοιπόν, επιτέλους γύρισα στο σπίτι μετά από πολλή κίνηση που έφαγα στον δρόμο. Με το που ήρθα, έτοιμασα το γέμμα μου, το οποίο αποτελούσε από 180 γραμμάρια στήφος, 130 γραμμάρια ρύζι, ένα κουτάλι σούπα σε ελαιόλαδο, that's it. Σήμερα και τις επόμενες 2 ημέρες έχω μέτρια πρόσληψη υδατάνθρακων σε σύγκριση με τις προηγούμενες 3 ημέρες όπου είχα χαμηλή πρόσληψη υδατάνθρακων. Για όσους δεν ξέρετε ακόμα τι κάνω, κάνω κυκλική υδατανθράκωση ή αλλιώς carb cycling, το οποίο σε μένα τουλάχιστον κάθεται πάρα πολύ καλά. Ωραία, οπότε πάμε τώρα να διαβάσουμε τις ερωτήσεις και τα comments σας στο YouTube. Έχουμε και λέμε από τον Γρηγόρη Παπαγεωργίου: το tempo είναι αυτό που κάνει τη διαφορά και όχι τόσο τα κιλά. Συμφωνώ απολύτως. Ναι μεν τα κιλά, το να αυξάνουμε το φορτίο μας, υπάρχει λόγος και εννοείται μπορούμε να έχουμε αύξηση μυϊκής μάζας. Ωστόσο μακροπρόθεσμα για έναν προχωρημένο ασκούμενο είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να λειτουργήσει μόνιμα. Οι πιθανότητες για τραυματισμό αυξάνονται. Οπότε ένας προχωρημένος συμμέτριο επίπεδο ασκούμενος από ένα σημείο και μετέπειτα πρέπει να βρίσκει άλλους τρόπους έτσι ώστε να αυξήσει τη μηχανική του τάση. Μπορεί να αυξήσει την ένταση, να αυξήσει λίγο τον όγκο της προπόνησης, τη συχνότητα της προπόνησης, μπορεί να αυξήσει, να μειώσει το tempo και τα λοιπά, και το ένα και το άλλο. Έτσι, οπότε το να κυνηγάμε μονίμως τα κιλά, κάποια στιγμή θα το βρεις μπροστά σου. Λοιπόν, έχουμε από τον Λάφο Γεώργιο: καλή επιτυχία. Thank you. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σου, να είστε καλά παιδιά. Ερώτηση: λάθη που έκανες όταν πρώτο ξεκίνησες που δεν θα τα έκανες τώρα με τις γνώσεις που διαθέτεις? Γενικότερα είμαι άνθρωπος της άποψης όπου οτιδήποτε έχω κάνει μέχρι σήμερα, είτε αυτά είναι λάθη είτε αυτά είναι επιλογές κτλ, με έχουν οδηγήσει εδώ που είμαι τώρα. Οπότε δεν μετανιώνω για τίποτε ότι έχω κάνει μέχρι σήμερα, επιλογές που έχω πάρει και τα λοιπά και τα λοιπά, γιατί κατά μεγάλη πιθανότητα αν διάλεγα διαφορετικό δρόμο ή αν επέλεγα να κάνω κάτι διαφορετικό, να δοκιμάσω κάτι διαφορετικό και τα λοιπά, μπορεί να μην ήμουν εδώ. Οπότε όλα καλό είναι. Λοιπόν, το Blur από Βαγγέλη: το Blur έχει λίγο καθυστέρηση αλλά δεν πειράζει. Πού έχει καθυστέρηση? Στο βίντεο όντως. Θα το κάνουμε check μετά, αν και δεν διορθώνεται πλέον. Okay.
Από 7 γέματα, α, έχουμε από τον Δημήτρη. Από 7 γέματα, άμα τα κάνεις 5, αλλάζει κάτι? Δηλαδή να ενώσεις 2 γέματα μαζί. Κοίτα, ό,τι αφορά τη συνολική φερμητική πρόσληψη, όχι. Ό,τι αφορά στο να αποτρέψω το μυϊκό καταβολισμό, ναι. Η συχνότητα των γεμάτων υπάρχει έτσι ώστε να παρέχω μονίμως στο σώμα μου φρεπτικά συστατικά που χρειάζεται για να μην μπαίνω στη φάση καταβολισμού. Ένα αυτό. Δεύτερον, σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσα να φάω σε ένα γεύμα 400 γραμμάρια αστίφος κοτόπουλο. Απλά θα ξεράσω, δεν παίζει. Εδώ με το ζόρι καταναλώνω 180. Οπότε υποχρεωτικά πρέπει να γίνουν 7 γεύματα. That's it. Λοιπόν, και έχουμε από τον Powergate. Τώρα που τελείωσε το off-season, αν και ήταν το καλύτερο που έχεις κάνει, όπως είχες πει, φαίνεται κιόλας, thank you, αναγνωρίζεις κάποιο λάθος που ίσως έκανες ή θα μπορούσες να κάνεις καλύτερα? Ναι, θα ήθελα αν άλλαζα κάτι, μικρό δηλαδή ουσιαστικά, από τότε που ξεκίνησε το off-season, από αρχές Φεβρουαρίου, μάλλον θα έπρεπε να ακούσω πιο άμεσα το σώμα μου, δηλαδή το γεγονός ότι χρειάζομαι παραπάνω θερμίδες και παραπάνω φαγητό, γιατί δεν γίνεται να προσπαθείς να μεγαλώσεις καταναλώνοντας 2.000 θερμίδες, 2.200 ξέρω κάπου εκεί. Οπότε αυτό θα άλλαζα μόνο, θα είχα ανεβάσει το φαγητό και that's it. Γιατί αυτή την αλλαγή την έκανα κάπου αρχές Αυγούστου με το καινούριο μου προπονητή και άρχισα να βλέπω αλλαγές κάθε εβδομάδα, έτσι. Το μόνο πράγμα που φάνταζα ουσιαστικά, that's it. Κάτι άλλο, εντάξει, όπως είπαμε και πριν, όλα τα λάθη που έχουν γίνει και τα πάντα υπήρχε λόγος και μας έχουν οδηγήσει εδώ που είμαστε. Λοιπόν, αυτά παιδιά, ό,τι αφορά το σημερινό vlog, πάμε στην προπόνηση. Σήμερα έχουμε πόδια, ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει, σκληρή προπόνηση. We'll be right back.
Όλοι αναρωτιέστε τι συμπληρώματα διατροφής να πάρετε, τι προπόνηση να κάνετε, τι να φάτε για να φτιάξετε σώμα. Το μυστικό είναι να έρχεστε για προπόνηση με στυλ. Καλτσούλα να ταιριάζει με παπούτσι. Ρολέ να ταιριάζει με μπλούζα. By the way, αν σ' αρέσει αυτή η μπλούζα, μπορείς να τη βρεις στο hustletimcoaching.com.